Καλησπέρα. Τι γυρεύκετε δάμε? Θα πιένετε στο σπίτι? Ναι. Αλλά τούτο δεν και σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις το διαμέρισμα σουίτα ξενοδοχείου. Και το χαμόγελο σου και πάει πίσω. Τόσο μικρό αλλά και γλυκό. Ναι. Εντάξει, πες μας τα ούλα. Αν κάποτε σηκωθώ και φύγω η Λιάννα για θεραπεία μπορεί να πάω. Γιατί μαζί σου αρρώστησα. Είσαι ο μόνος λόγος που είναι. Μάλιστα. Πολλά ωραία. Τι να σου πω. Ντρέπομαι για λογαριασμό σου. Κι εγώ, μητέρα, ντρέπομαι για λογαριασμό μου. Και βάλω το κανάλι στο μυαλό σου. Το χωριατοκό σου θα γίνει η νύφη σου. Και θα πάω να ζήσω μαζί της προτού βγει το διαζύγιο. Είμαι ερωτευμένη. Εσύ και ο Χριστόφορος παρακαλώ. Εγώ και ο Χριστόφορος ήδη έκαναμε την αρχή, ναι, ξεκινήσαμε καλά. Μην ανησυχείς. Τα έχω όλα υπό έλεγχο. Εξάλλου το διαμέρισμα θα γίνει δικό μου μόλις οριστικοποιηθεί το διαζύγιο. Σ' αγαπώ και μαζί σου ξαναζώ. Μ' αγαπάς κι ονειρεύομαι πετώ. Σαν πουλί στο γαλάζιο ουρανό. Με προσέχεις, με νοιάζεσαι, με πας στα ταξίδια του νου και της καρδιάς. Μου χαρίζεις τα πάντα δίχως κάτι να ζητάς. Για την αγάπη σου θα πολεμήσω κι όλες τις μάχες μου θα τις κερδίσω. Και τις πληγές μου όλες θα γιατρέψω. Με έχεις κάνει εσύ να πιστέψω. Σ' αγαπώ και μαζί σου ξαναζώ. Μ' αγαπάς κι ονειρεύομαι πετώ. Στο μεγάλο ταξίδι που με πας, σε έναν κόσμο που φτιάχτηκε για μας. Μ' αγαπάς κι έχω δύναμη να πω. Οδύσω μόνο για να σ' αγαπώ. Και παλεύω κι αντέχω και νικώ. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Για την αγάπη σου εγώ θα ζήσω. Κι όλες τις μάχες μου θα τις κερδίσω. Γιατί η αγάπη μου για σένα ζω. Μόνο για σένα ζω. Αγκάλιασέ με σφιχτά. Μ' αγαπάς και έχω δύναμη να πω. Οδύσω μόνο για να σ' αγαπώ. Και παλεύω κι αντέχω και νικώ. Για την αγάπη σου θα πολεμήσω. Για πάντα μέσα σου θέλω να ζήσω. Μαζί σου. Περίμενε ένα λεπτό, κάνει παύση. Ήταν τέλειο η Λιάννα. Ηλιάνα, είσαι τέλεια. Ηλιάνα. Κάνει να μάθεις το όνομα μου. Κάμες με και τρέμω ολόκληρη. Είναι λίγο μεγάλη έτσι πράγματα. Ό,τι θέλεις, Λάλη. Άμα υπάρχει χημεία, ακυρώνεται η ηλικία. Σου πω κάτι. Ό,τι θέλεις. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ που είσαι τούτος που είσαι. Που με έκαμες να χαμογελώ και που με έκαμες να νιώσω γυναίκα μετά από τόσα χρόνια. Δεν έκανα καλά. Γιατί? Γιατί θέλω να νιώθεις μόνο γυναίκα. Αλλά Βασίλισσα. Θέλω να νιώθεις και βασίλισσα. Μην ταραξείς. Έρχομαι πίσω σε ένα λεπτό. ναι, κάμε γλύωρα όμως γιατί επινάσα. Ένα λεπτό. Θα κάνω τσίνο που κάνει η μυροφόρα. Θεέ μου, στείλε μου ένα σημάρι. Πες μου αν τούτο που κάνω είναι το σωστό. Περνώ τον τόσα χρόνια. Μη θυμώσεις, σε παρακαλώ.
και κάτι άλλο. Κάμε και την Ανίτα, σε παρακαλώ, να συνάξει τον νου της όπου τον έχει. Να δει τι θα κάνει με τη Σίλβια. Γιατί δεν μιλάτε? Τι να σου πούμε ρε Βίκυ μου. Θέλεις να το κάνεις, κάμε το. Θέλω να ζήσω μαζί του. Ρε Βίκυ, αλλά ήθελε να πάθει συγκοπή μόλις στο μάτι. Και ύστερα που λίγο σίγουρα και η μάμα μου. Εγώ φοβούμαι. Δεν μπορώ να περιμένω να βγει το διαζύγιο ρε Ρίτα. Ήσουν ένα διαμέρισμα που το δώσουν από εμάς του, γιατί να μην πάω. Δεν γινόμαστε συνέχεια μαζί. Να έρχομαι και πάμε να το στωρώ. Να τρώω στη μάμα μου. Να είμαι στη Σοφίτα. Ρε Βίκυ μου, εντάξει, ας πω. Εγώ καταλαβαίνω. Κάμε εκείνο που νιώθεις, με ρωτάς κανένα. Περίμενε για να καταλάβω. Μόλις και το διαζύγιο δεν να παντρευτείτε. Όχι. Δεν ξέρω. Φυσικά, αν του κάνω πρόταση, νομίζω να μου αρνηθεί. Θέλω να μου υποσχεθείτε κάτι όμως πρώτα. Υποσχεθείτε μου, όπου και να είμαστε, ακόμα και σε διαφορετικές άκρες της γης, να είμαστε πάντα μαζί. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσάς. Ορκιστείτε. Μα ούτε εμείς, αγάπη μου, μπορούμε να ζήσουμε χωρίς εσένα. Ορκίζεστε. Ναι ρε Βίκυ, ορκιζόμαστε. Υπήρχε περίπτωση να σου πούμε όχι. Βελές, νομίζω να πάω να δω τη μάμα μου. Να δω αν μπορώ να της μιλήσω. Έχει κάτι μήνες να το επιχειρήσω. Ευχηθείτε μου καλή τύχη. Άρα το πήγαινε και με το καλό. Και πρόσεχε το μωρό, να. Ναι. Άντε λιβέρες σου. Bye. Φοβούμαι, Ρίτα, φοβούμαι. Αλλά ελπίζω. Ελπίζω πως σου λένε να πάνε καλά. Λοιπόν, τίποτα δεν θα πας στραβά. Σίλβια, η μάμα θα ανοίξει την πόρτα, θα σ' ακούσει και θα καταλάβει. Σε παρακαλώ, εγώ αγαπώ σε. Μην ξεκινήσεις να φωνάζεις πάλι. Ποιος είναι? Μαμά. Ο γάμος σου με εκείνον τον άνθρωπο έκανε μου τη ζωή μου μαύρη. Ελπίζω μια μέρα να τα καταφέρω και να το ξεπεράσω, να βγω από την κόλαση, στην οποία εσύ με έβαλες. Δεν είναι μακριά μου, Σιλβία. Δεν είναι τούτο που ήθελες πάντα, να κάνω εκείνο που ήθελες εσύ και να μείνεις μακριά από μένα. Κατάφερες τα μια χαρά. Κάμε ό,τι θέλεις, ό,τι σε φωτίσει ο Θεός. Αλλά μην είναι μακριά από μένα. Μακριά από μένα το σπίτι. Μαμά. Σίλβια! Η μαμά. Τι έπαθε ρε Σίλβια, πάλι σου μιλά. Όχι έτσι. Μην ανησυχείς. Αλλά ρε Χριστόφορο, γιατί να με μισεί τόσο πολλά. Σίλβια, άκους με. Σε μισεί. Απλά εμπληγωμένη με τούτα όλα που έγιναν, γι' αυτό σου κάνει έτσι. Εσύ έχεις όμως τον άντρα σου, δεν μπορεί να αποφασίσει να σου μιλήσει, η μαμά σου να έρθει από μόνη της. Δεν τα πάτε καλά με τον Γρηγόρη. Παντρευτήκα έναν, δεν ξέρω ποιον παντρευτήκα. Πάω σπίτι και συνέχεια μια μπουκάλα στο γέλιο μου. Το μόνο που ακούω πλέον με τον Γρηγόρη είναι το ροχαλιτό του, τίποτα άλλο. Δεν είναι έτσι ο Γρηγόρης, Σίλβια. Πρέπει να το κάνει από αντίδραση, από τις δυσκολίες. Πρέπει να κάνεις υπομονή. Ο γάμος είναι δύσκολο πράγμα, προπαντού στον πρώτον καιρό. Στο φορέ γεννώσει λίγο τζιρο. Έχω τον ανάγκη να μου μιλά, τώρα τον έχω ανάγκη. Όχι που είναι να διορθεί όρεξη. Ξέρω ότι είναι καλός άνθρωπος, ξέρω ότι μπορεί να αλλάξει. Δεν κουράστηκα, δεν έχω υπομονή. Αγαπάς τον όμως, δεν είναι? Αγαπώ το. Και πολλά μάλιστα. Άρα πρέπει να το δεχτείς όπως είναι. Τουλάχιστον για τώρα. Είμαι σίγουρος ότι δεν μας σταθεί δίπλα του να τον κάνει να εντάξει.
Φυσικά, ένα χίλια πάνω του, ένα χίλια κάτω. Όπως όλοι μας. Για να ήθελες να συναντηθούμε, Δανία, κάτι πολλά σοβαρό έχεις να μου πεις. Λοιπόν, Βίκη μου, προς τι το μυστήριο, τι ήθελες να μου πεις? Δια, είναι εύκολο. Πήστε σε σένα γιατί πιστεύω ότι είσαι ο μόνος άνθρωπος που μπορεί να με καταλάβει. Κύριε μου, δοξάσω σε. Αλλά γιατί σε μένα, τι δοκιμασία με περιμένει πάλι? Λοιπόν, αγάπη μου, αν είσαι έγκυος, περίμενα να κάτσω πρώτα. Ίδια. Λίγο ευαίσθητο το θέμα, απλώς. Καλά, τον είπαμε το. Παρακάτω. Σχετικά με τον Μάρκο. Για ποιον άλλο? Τι σου έκαμε πάλι? Δεν του έκαμε τίποτε. Καλό. Είναι για κάτι που μου έκαμε, είναι για κάτι που θέλουμε να κάνουμε μαζί. Αγάπη μου, τι εσκαρφίστηκε ο πελλοκαλλιτέχνης πάλι? Λοιπόν, ακού να σου πω, σταμάτα να μιλάς με υπονοούμενα. Άφησε τους προλόγους και πέ μου καθαρά. Ο Μάρκος και εγώ. Ναι. Εγώ και ο Μάρκος. Κύριε μου, φώτιστη να ανοίξει το στόμα της να μου πει. Εσύ και ο Μάρκος τι, αγάπη μου? Αποφασίσαμε να μην περιμένουμε να βγει το διαζύγιο. Αγάπη μου, τι εννοείς να μην περιμένετε? Τι μου λαλείς, Βίκη? Θεία, σε παρακαλώ, θέλω να μιλήσεις της μαμάς μου και να την κάνεις να καταλάβει ότι εγώ και ο Μάρκος θέλουμε να μείνουμε μαζί. Καλημέρα. Ποια είναι η πιο όμορφη γυναίκα του κόσμου? Πε μου, είσαι μεθυσμένος? Όχι, αλλά μόλις είδα, εμέθησα. Αντρέα, τι γυρεύκεις δαμέ? Σου είπα να μην ξαναπατήσεις σπίτι μου. Και τον το τριαντάφυλλο ποιο το παίρνεις? Φαίνεται πως είναι τριαντάφυλλο, αλλά δεν είναι τριαντάφυλλο. Είναι μια κατασκοπευτική συσκευή που ελπίζω να μου δείξει με ποιον είναι που ερωτευμένη. Ποιον αγαπάς, που ανήκεις. Σε σένα πάντως ένα ανήκω, έχει χρόνια. Εντάξει, Λιάννα, με μου το φακάς. Εγώ αγαπώ σε ακόμα. Στο κάτω-κάτω έχω το δικαίωμα να μάθω ποιος είναι που σε έκανε να ερωτευτείς. Εμένα φτιάχνεις με, έχει 5 μήνες, πάω, έρχομαι, κλείς μου τα τηλέφωνα, αποφεύγεις με. Πε μου όμως, με ποιον είναι που σε ερωτευμένη? Ποιον αγαπάς? Εν καλύτερο τσίνος που μένα. Η μόνη αγάπη που έχω για την κόρη μου και για την οικογένειά μου. Με μου λες ψέματα, Λιάννα. Είσαι όπως το πέμπτο τριαντάφυλλο που κρατώ. Είσαι ερωτευμένη. Τι εννοείς? Δεν εννοώ τίποτε. Κυρία Στυλιανού, αγαπώ σε. Λυπούμε που καταστρέψα το μέλλον μας. Δώσ' μου όμως την ευκαιρία να σου αποδείξω ότι άλλαξα. Σε χλιπαρώ, άφης με να σου αποδείξω ότι σε αγαπώ. Θέλω να είμαστε μαζί, Λιάννα. Για να ξαναπεράσω όσα πέρασα? Όχι, ευχαριστώ. Το μαράζι που ετράβησα δεν πρόκειται να το ξανατραβήσω. Αρκετά σε ανέχτηκα. Άντε. Ηλιάνα, τούτο που έχουμε. Είχαμε το και πέρασε. Ωραία. Είχαμε το και πέρασε, όπως λες. Όμως, ενώ όπως το τριαντάφυλλο, μπορεί να σε εγκάθηκε, αν μπορεί να σε πλήγωσε,
Όμως σταμάτας να το περιποιάσει, να το προσέχεις, γιατί είναι αγνό, γιατί είναι όμορφο. Όπως είσαι εσύ, Ηλιάνα, όπως είναι τούτο που νιώθω εγώ για σένα. Έτσι είναι η αγάπη μας, Ηλιάνα, στο χέρι μας να την κάνουμε να ξαναζωντανέψει. Γιατί νομίζεις ότι ήρθα πίσω, μόνο για τη Βίκη και για τη μάνα μου? Όχι. Είναι γιατί θέλω να γεράσουμε μαζί, να είμαστε μαζί. Ανδρέα, πρέπει να μιλήσουμε. Σοβαρά. Έκαμε ήδη μια φορά το λάθος και συγχώρεσα σε. Έδειξα κατανόηση γιατί ήσουν μητσιά και ανώριμη. Αλλά τώρα άλλα μου δείχνουν και τούτο που μου δείχνεις δεν μου αρέσει. Θεία, ήμουν μητσιά και ανώριμη όπως το είπες, τώρα άλλαξα. Ξέρω ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος. Έχει τόσο καιρό που το σκέφτομαι, δεν το αποφάσισα από τη μια στιγμή στην άλλη, γι' αυτό θέλω να με βοηθήσεις. Να τη βοηθήσω, Λάλη, Αγάπη μου, πώς να σε βοηθήσω, σύνελθε. Να πας να μείνεις με έναν παντρεμένο που έχει και μωρό μέσα στο σπίτι του. Βοήθεια, μόνοι μας που να μείνεις με τη γυναίκα δεν έχει καμία σχέση. Το μόνο εκείνο που έχω είναι η κόρη του και την κόρη του αγαπά την πάρα πολλά. Θέλει την μαζί του. Και εγώ είπα του, όσον αφορά το μωρό, ό,τι μπορώ να κάνω, να με τσαμέ. Να βγάλεις τούτη την ιδέα που το νου σου τώρα, Βίκη. Αν αγαπάς αληθινά τούτον τον άνθρωπο όπως λαλείς, θα περιμένεις να βγει το διαζύγιο του και θα παντρευτείτε ενώπιον του κυρίου, όπως πρέπει, όπως είναι το σωστό. Θεία, αποφάσισα. Το διαζύγιο μπορεί να πάρει πολύ καιρό. Βίκη. Θεία, άκουμε. Σε παρακαλώ, Θεία, θέλω να μιλήσεις στις μάμας μου, να την κάνεις να καταλάβει ότι εγώ και ο Μάρκος θέλουμε να μείνουμε μαζί. Αγάπη μου, συγγνώμη, αλλά δεν εγκρίνω τούτο που πάεις να κάνεις, οπότε δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Τι θέλεις, αγάπη μου, να πω της μαμάς σου, ότι είναι εντάξει να πάεις να μείνεις με το φίλο σου? Θεία, σε παρακαλώ, μην με αφήσεις μόνη μου. Θέλεις να αφήσω να δώσεις το κακό παράδειγμα στις ξαδέρφες σου? Τούτο θέλεις, ναι? Λοιπόν, Βίκη μου, αν αποφάσισες να πάεις να μείνεις με έναν παντρεμένο, μείνε. Αλλά θα αναλάβεις και την ευθύνη των πράξεων σου. Είπα σας τα 1.000.000 φορές, αλλά έλα να τα χωρέσει το κεφάλι σας. Συγγνώμη, αγάπη μου. Δεν μπορώ να συνενέσω σε τούτο μου πάεις να κάνεις. Είναι πολλά ωραίο. Να σου πω, να μην επιθυμώ να το σφίξεις λίγο γιατί είναι χαλαρό. Και αν γίνεται να μου το κοντίνεις λίγο γιατί να το πατώ και να πέσω να γίνω εσύ. Είμαι τόσο χρονών, επίασε τόσους γάμους και δεν ξαναείδα πιο όμορφη νύφη. Είσαι η πιο όμορφη νύφη του κόσμου, αγάπη μου. Όποιον είναι να ρωτήσεις τώρα θα σου πει. Και να σου το κάνει μακρύ, κοντό, φαρδί, στενό, πάλι μια κούκλα θα είσαι. Αλλά γιατί, αγάπη μου, δεν περιμένετε λίγο, η κλεισά και φεύγει που τσάμε να πάει που ποτέ. Έχει δίκιο η μαμά σου. Γιατί βιαστήκετε? Γιατί να με βιαστούμε, ρε μαμά, τι να περιμένουμε? Αφού αγαπιούμαστε, γιατί να με παντρευτούμε δηλαδή? Γιατί να περιμένω? Για να το ξανασκεφτώ, ας πούμε. Σου είπα, αγάπη μου, να το ξανασκεφτείς, αλλά γιατί να παντρευτείτε άρον-άρον? Η αγάπη σας είναι πολλά μεγάλη, δεν παρθενεί τίποτε. Αγάπη μου, το μου θέλει η μαμά σου τότε να έχεις τα μαθήματα σας τώρα, εσύ να πάει σχολείο, τα θκευάσματα σου να προλαβαίνει. Άρα, παπά, μακάρι να μπορούσα να σε εξηγήσω και να καταλάβετε. Η αγάπη μου για τον πρίγκιπα είναι επίγον, παπά. Αφού και να καταλάβεις. Όποτε περνώ από το νοσοκομείο σκέφτομαι να σταματήσω στα επίγοντα περιστατικά γιατί η αγάπη μας είναι από τα επίγοντα. Μάλιστα, μάλιστα. Στην εντατική, μάμα, για μένα μας βάλει στην εντατική σίγουρα. Να βγάλουν ό,τι έχουμε που μέσα μας και να το δώσω στους άλλους για να γίνουν καλά. Γιατί περνώ την καλύτερη φάση της ζωής μου με τον πρίγκιπα και μακάρι όλος ο κόσμος να περνούσε αυτόν που ζω εγώ τώρα. Είμαστε σε άλλο πλανήτη, μαμά, αν ζούμε στον ίδιο πλανήτη με εσάς. Να μου πεις εμένα. Δεν είναι ωραίο. Ναι, μιλάει στον Κωνσταντίνο να κάνει τη δουλειά του. Μου χαρίζεις τα πάντα, δίχως κάτι να ζητάς. Για την αγάπη σου. Κάτι ορτάσω το στήμα τι μου κάνεις. Ναι, τσαμέ μου κάνεις το τούτο. Στην πλέτη σέντα μου έταινε. Έλα και φωτήρι. Thank you.
Λοιπόν, τα χαρτιά και υπογραφές εδώ μέσα ρε. Ό,τι εθέλασε είναι όλα έτοιμα. Η επιχείρηση είναι έτοιμη, είναι να βολέψει και το δάνειο που την τράπεζα. Το μόνο που έμεινε τώρα είναι να αγοράσουμε την πεζίνα. Cheers, φίλοι μου. Cheers. Ναι, είναι με λίγη. Ναι, είναι με λίγη. Είσαι σίγουρος? Θα μας σωρούμε στους δρόμους και θα ρουν του δισκιό εν ξέρω να μπω τρέχουμε από την άρκα του. Αφού μου να κάτσει εσύ τη Σίλβια περήφανη. Σίλβια φωτίσε πάρα πολλά ρε. Ό,τι έχουν και δικών της ρε. Ό,τι έχουν και δικών της. Και ξέρεις ποιος άλλος μπορεί να πιάσει πάνω από τη χαρά του? Ο Φιλόθεος. Θα πάω και αμέσως στην πεζίνα με το τσέκι μες στο χέρι και θα του πω «Μάστρε Φιλόθε, η πεζίνα είναι δική μου τώρα». Θα βγάλουμε καρτούρες, θα φέρουμε νέους πελάτες και θα κάνουμε το μέτρημα του δημονιού δωρεά, όπως κάνουν και άλλοι ούλοι. Και όπου να γίνουμε οι ιδιοκτήτες της πεζίνας να είσαι να πώς θα γίνει. Ησυχία. Ησυχία μας. Πάμε ναι. Πάμε μου βοδόν και να αντέχω. Πάμε μου βοδόν και θέλω να πιω να είμαι γάρος. Αγία. Λίστα γάμου. Τώρα οι παραπάνω φέρνουν λεφτά στους γάμους. Δεν είναι λίγο πρόσωπο για μήνα. Εγώ θα προτιμούσα να μου φέρνα το microwave μου, την καφετιέρα μου, την ηλεκτρική σκούπα, το σίδερο να το γράψω, το να μου το ξεχάσω. Είναι τα πράγματα που μου αρέσκουν εμένα. Εντάξει, λεφτά είναι αυτό σιγά σιγά. Έτσι για γιος ο πρίγκιπας είναι λευκή μέρα νύχτα και φέρνει πολλά λεφτά. Κατεβάζουμε λίγο λίγο να κάνω. Ωραία, είναι. Πάρα ωραία. Κάτι που είναι κάτι. Μπράβο. Και δώσουμε τώρα ένα αντίστοιχο στο look. Σεξι. Αυτό είναι. Έλα πάρε τα μαλάκια. Ευχαριστώ πάρα. Να σε κάνω. Δεν βοηθάτε λίγο με το φεγμάρ. Μα τι να φεύγω κάθε λίγο. Αν ευρεθεί κανένας λήξης δεν έχω κατεβάσει. Τι να μου κάνω. Σκορκάλι. Εσύ είσαι οποιοσδήποτε. Είσαι εδώ για να μας βοηθάς. Θεέ μου, δοκιμάζεις με, να ξαλάγω με βράχος. Είσαι άντρας, είμαι γυναίκα, στη φύση μας. Ναι, αλλά φύση μου εμένα είναι υποκαλλιεργία. Δεν γίνεται. Είχα την εντύπωση ότι έφευγες, ναι. Ναι. Τελειώσαμε. Ναι. Περιμένεις κάτι. Ωραία, πάμε να αλλάξω. Άλλο θα περίμενε, πριν αφήσει. Αυτό το πράγμα που συνέβη και να μην ξανασυμβεί. Το παιδί έχει τη φιλενάδα του, θα την παντρευτεί. Έγινα κατανοητή. Ναι. Πάμε να αλλάξω. Είναι πραγματικά δύσκολο. Δεν μπορώ να φέρω τα μοντέλα να μπαίνουν αυτήν με τα κορμιά τα... Εντάξει, είπαμε, είμαι εδώ που είμαι, αλλά έχω και τα όρια μου. Βαγγέλη μου, όμως το πράγμα να συμβαίνει τακτικά. Συγγνώμη, αλλά το κάθε επάγγελμα έχει και σαν ανάλογους κινδύνους του. Λοιπόν, εσύ να έχεις το νου σου, να προσέχεις και είναι η δουλειά σου, θες όρους. Έθεσα, αλλά τι άλλο να κάνω, κατεβάσω τα ρολά, κατέβασα. Έρχονται με τα τράχτορ και κατεδαφίζουν. Βαγγέλη μου, το πράγμα δεν είναι δικαιολογία. Τι να κάνω. Να βάλω μια φέλα που να λέει προσοχή σκύλος δαγκώνει και ο μάστρος του χειρότερα. Δεν ξέρω, δοκιμάζεις το, ίσως να δουλέψεις. Περιπέζεις με. Εγώ δεν σε περιπέζω, απλά εσύ έχω. Αν είχα την παραμικρή αμφιβολία, ήταν λυπιός.
Κύπηρο και να ακούς βασικελέ. Ζαν, έλα, φέρε εδώ. Μετά θα καλά να μπω, να μπω. Κλείσαν τα σχολεία μόνο. Σύρτε τα ρεγόνικα ρε, να μπω τρεις. Να μπω, πνευριστήκαμε. Έτσι τώρα πες εγώ ρε, είμαι μάτσο, κατάλαβες. Είμαι μάτσο, αν πας στην κελέ μπορεί να σου δώσουν και οι πόρτες, είσαι μάτσο, τέλειωνες. Εμπειριάσαμε, δεν πειράζει, να είσαι. Άντε ανοίξε 5-4. Άρε, 5-4 ανοίξε να με. Το ρε 6-5 ρε, 5 και το 6. Καληνύχτα Μαργαρίτα. Μα ρε φίλε, είχα το μες στη γωνιά ρε, και φύγε μου ρε. Παίξας εδώ. Ωραία, να είσαι μου φίλα μου. Θέλω πιέδι πρώτος τώρα. Κύπηρο, είδατε yo κύπηρο μπρα. Κύπηρο μπρα, κύπηρο μπρα, εξάρες έτες. Εγώ δεν μου γίνεται να με. Δεν ξέρω όταν να φέρεις κόσμο. Εντάξει σήμερα γιορτάζουμε το επειδή βασικά γιορτάζουμε το, πιάμε το δάνειο το Κωστή για να αγοράσουμε την επιχείρηση με λάστιχα. Έτσι εγώ στηρίζουμε. Ναι. Πες ότι αγοράσαμε το πιδέ. Και έτσι δεν γιορτάζετε εσείς, α. Σήμερα θα την ακούθηκα πέμπρετε. Εντάξει Παναγού. Είναι λάθος. Οκ, είσαι εδώ το ηλικία. Εγώ πρεφρόνους τώρα. Εντάξει, είμαστε φίλοι που παλιά ο Φιλίδας μου Παναγού. Φίλοι που παλιά, τις μαθητές ας πούμε. Όχι, κρατούμε εσύ. Το πάρτι είναι τέλειωσε. Δείτε όλοι. Σπίτια σας! Και εσύ 26 έχεις περιπορτά. Άντε, θέλω να μιλήσουμε με το παιδί. Άντε. Να το πατώ σιγά το πράγμα. Είναι έτσι τώρα είναι να πατώ αυτό με κοφτή. Μπορεί να μου το κρατά η Σίλβια με τη Βίκη. Μαγιά μου ήταν το να κάνω. Το πιάσω πάνω, αφού να βάλω το πέπλο. Να βάλω λίγο μέικα, να δούμε πώς αισθανάμαι. Όπα. Λοιπόν, φουδρίτσα, όχι πάλι Θεέ μου, όχι πάλι. Μην πάλι, Θεέ μου. Μην πάλι. Όχι. Όχι. Γρηγόρη, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να φέρεις το σπίτι σου εδώ μέσα να το γιορτάσετε. Σε να φάτε, σε να πιείτε, σε να κάνετε ό,τι θέλετε. Το πρόβλημα μου είναι ότι εσύ γιορτάζεις κάθε μέρα. Κάθε μέρα έχουμε τα και χειρότερα. Μάλιστα. Αρκέψαμε. Επήρες σου λίγο καιρό και ξεκίνησες. Τι ξεκίνησα ρε Γρηγόρη, μα περιπέσεις με τώρα. Την μέρα που παντρευτήκαμε, άλλαξες που την γίνω στον ουρανό. Συμπεριφέρεσαι μου λέει με τα μια πεταξούμενη. Μιλάς μου άσχημα, όλη μέρα είσαι μεθυσμένος. Και τώρα φέρνει και παρέσουμε στο σπίτι. Το σπίτι μου υποτίθεται, πιάσαμε το για να έχουμε την ησυχία. Και δικό μου σπίτι, Σίλβια. Δεν το καταλαβείς το πράγμα. Και όταν θέλω φέρνω όποιον θέλω, και όποιον γουστάρω και οφείλει το σεβαστείς. Σέβομαι τον Γρηγόρη. Εσύ σε τίποτε. Αφήκα το σπίτι μου, αφήκα την οικογένεια μου για να έρθω να είμαι μαζί σου ευτυχισμένη. Όχι να σε βρω από πίσω να σε καθαρίζω, για να μου φωνάζεις και που πάνω. Γιατί εγώ καθαρίζω μες στο σπίτι. Ποιος από το έσασε το σπίτι και μην ισκούμε τα μέσα. Ποιος από το έσασε. Γρηγόρη, εμείς έτσι συνεννόμαστε. Έτσι συνεννόμαστε. Περιμένεις να μιλάω να παρκέψεις τα δικά σου. Εντάξει, εγώ το είπες. Λοιπόν, άκου να σου πω ένα πράγμα να σου πω.
Ό,τι πάρεις, θα δώσεις. Και επειδή εσύ ούτε διάς, ούτε παίρνεις, τελειώσαμε. Κατέστρεψες τα πάντα, Γρηγόρη. Τι ώρα είναι το χρόνο να κατέστρεψες. Άκουσες. Τελειώσαμε. Τι πιάζει ο κάμα. Αγάπη μου, τι κάνεις? Έτσι μας είναι έτσι ώρα? Χριστόφορε, δεν είναι κατάλληλη ώρα. Λιάννα, τι έγινε εδώ, με? Θα σε έχω όλη μέρα πας στην κεφαλή μου να μου μουράς και φέρνω σπίτι και να φέρνω σπίτι. Ό,τι θέλω κάνω μες στο σπίτι μου, ωραία, κατανοητό. Όνει, ξέρεις ότι έχω δίκιο. Τι είναι σπίτι σου, είναι σπίτι μας, δικό μας. Και νομίζω πρέπει να ξεκινήσεις να σέβεσαι τον άλλο που μιλήσει μαζί σου. Να σε διορθώσω σε ένα πράγμα, δεν είναι σπίτι μας, είναι σπίτι μου. Και να ρεκορήθηκα πάρα πολλά για να φέρω το σπίτι έτσι θα είμαι όπως είναι τώρα, κατάλαβες. Και όταν ούλα φταίει η μάνα σου πάνω που να έχεις ευτέλεις, πως δεν άκουσα από καιρό που έμπλεξα. Που έμπλεξα, ναι. Που έμπλεξες με ποιο, Γρηγόρια? Που έμπλεξες με μένα? Λοιπόν, τη μάμα μου άφησε την έξω από την ιστορία. Το πρόβλημα μας δεν είναι η μάμα μου, είναι η συμπεριφορά σου. Είναι μια μηνό. Θέλω σε μαζί μου και σένα δεν σε κόβει. Έρχομαι μες στο σπίτι και βρίσκω ανθρώπους που δεν κάνει να ποτέ στη ζωή μου. Τόσο καιρό που είμαστε μαζί. Ποιος εμπορείται στη ζωή στον Κωστή, πρώτη φορά το φέρεις στον Κωστή. Για ποιον είναι, για τους άλλους? Ναι, μιλώ για τους άλλους που μοιάζουν με τι Σιλβιά, με εγκληματίες, με το που θέλεις να πεις. Τον εαυτό σου πώς μου συμπεριφέρεσαι τώρα για να καταλάβεις τι θέλω να πω. Το λέω Σιλβιά, δεν θέλω να με ξανακάνεις ρεζίλ με τους φίλους σου. Κατανοητό. Γρηγόρη, πες μου τι θέλεις να κάνω. Ακόμα δεν φτάσαμε να συνηθίσουμε ένα στον άλλον και δεν θέλεις τα ούλα. Τι, με αγαπάς άλλον. Εσύ που τα θέλεις ούλα. Με τις πίχτες που σε τις κάθε δύο και δεν το καταλάβεις μου το πράγμα. Λοιπόν, άκου τι θα κάνουμε. Πρώτον, δεν θέλω να ξαναμιλήσεις. Τι, Γρηγόρη. Ρε, άκουσε να μου σου πάω. Τι. Θα σε αλλάξει αυτά νεκρούθη και όλα λες να πάει πάνω στο δωμάτιο. Άκουσε να μου σου πάω. Υπάρχει περίπτωση να κοιμηθώ μαζί σου πάνω. Καταλαβαίνεις, να πάεις μόνος σου να κοιμηθείς πάνω, εγώ θα μείνω καμένη. Λοιπόν, ξέρει τι γυναίκα μου, και να περάσεις στους οφείλεις να με σεβαστείς. Θα μετρήσω ως το 3. Ή θα πάεις πάνω, θα σε βάλω το ζόρι. Συνηθήκαμε. Τι κάνεις, εν είσαι εσύ που εμείνεις με τους γονιούς σου για να μετακομίσεις. Νόμιζα μπορούσα να σου έχω εμπιστοσύνη. Έπεσα έξω. Όχι κύριε, δεν μετακόμισα ακόμα. Αλλά ευχαριστώ που με βοηθάς να πάρω τη σωστή απόφαση. Δεν καταφέρουμε το κολέγιο να πω να γίνει αυτό το μοντέλο. Μπορεί, τι αγάπη μου, είναι πάρα πολλά ωραίο. Τι, μάμα, χειρότερα, δεν περίμενα σε γονιοφούλα και τώρα όπως έγινε θέλεις να κλαίεις. Όχι, δεν θα κλάψω, δεν θα κλάψω, θα το κοντίνεις τελικά. Δεν ξέρω, δεν αποφάσισα ακόμα. Δεν είναι μοντέλο, αλλά δεν τα δει. Τι ωραία μάμα, πνεύσω, άφης με. Μίσο, κουράστηκα, φύε. Άρα μην παρεντά που μιλάς έτσι, κάμα σου τίποτε. Δεν το λάθος που έκανα πριν, συγγνώμη. Μην μου αρκεύεις τώρα σε κοσμοθεωρίες για τους πλανήτες που δεν ξέρω εγώ πώς σου τα είπες δηλαδή στα συνέχεια. Δεν θα πρέπει να γίνει γονείς σου. Τα γονείς σου είναι εξώδη. Το πλάσμα του Θεού. Σου πίστεψε με. Είναι το μοναδικό πλάσμα που μπορεί να σε παραφέρει πίσω. Στην πραγματικότητα. Εγώ δεν θα είμαι παροστούκα. Συγγνώμη Μαργαρίτα, αλλά δεν μπορώ να παραστώ γιατί πιστεύω ότι ο Βαγγέλης κάνει ένα πολλά μεγάλο λάθος.